Εγώ σήμερα πηγαίνω με το Σούτρε. το φωτέρα έλεγε, δεν ήταν ένα λέξη. Τα μάγει προς τα Δες. Μέσα να κόρει. Όχι, εδώ θα... Κάποια έχει ανοίξει ένα παντού. Καμίς, θα τα πήρω μαζί και καλά. Καινούργιο φίλο, το καινούργιο πιστόνι. Μπούτσα! Έλα, έκατε YouTube, είστε κατά YouTube. YouTube. Εδώ βλέπουμε μια μπούτσα.